Γεια σας παιδί, Παναγιώτης Χριστοδούλου και θα ρίξουμε καψούλες μεγάλες. Σας παρακαλώ με εγγραφή, ένα like αν σας αρέσει το βίντεο και ένα σχόλιο τι βίντεο θέλετε να κάνω με δυναμητάκια και με τι άλλα challenge ό,τι θέλετε. Πάμε. Να ρίξουμε άλλη μία ή όχι? Να ρίξουμε άλλη μία. Περιμένετε λίγο. Να ρίξουμε άλλη μία. Τέλος. Όπως σας είπα, μια γραφούλα, ένα και το καμπανάκι και το καμπανάκι εκεί που λέει όλες, για να λαμβάνετε όλες τις ειδοποιήσεις. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο που θα ανέβει σε 10 λεπτά ή μπορεί και αύριο. Γεια σας.